Οι ζευγάδες φεύγουν μωρέ. Η σπορά μένει και φουντώνει και μεγαλώνει και καρπίζει και ρίχνει νέους σπόρους στη γη και οι κύκλοι επαναλαμβάνονται. Τα κονσερβοκούτια δεν τα πετάμε, τα φυλάμε για ώρα ανάγκης. Όσοι ισχυρίζονται ανάμεσά τους και κάποιοι δήθεν αριστεροί, ότι ο Δεκέμβρης υπήρξε από τα κορυφαία λάθη του ΕΑΜ και άρα του ΚΚΕ ή είναι πλαστογράφοι ή αναπαράγουν την πλαστογράφηση της ιστορίας. Γιατί το Δεκέμβρη δεν τον εξαπέλυσε το ΕΑΜ. Το ΕΑΜ τον υπέστη. Η κάλπη είναι γκαστρωμένη. Δεν είναι οι κομμουνιστές εκείνοι που δεν έχουν πατρίδα. Οι κομμουνιστές είναι απλοί άνθρωποι, εργατικοί, δεμένοι με τη γη που γεννήθηκαν. Και σε αυτή τη γη κρίνεται η τύχη τους, μαζί με όλο τον άλλο λαό. Εκείνοι που δεν πιστεύουν σε πατρίδα και που δεν έχουν πατρίδα είναι οι πλουτοκράτες. Τα πλούτη τους παρέχουν τη δυνατότητα να ζουν σε όποιον τόπο και σε όποια χώρα επιθυμούν, η κατοχή απέδειξε και η σημερινή κατάσταση αποδεικνύει ποιος έχει πατρίδα, ποιος πονά για αυτήν και ποιος θυσιάζεται για τη λευτεριά και προκοπή της. Μακάρι να χαπάει νωρίτερα στο Άγιο Όρος, θα μουν καλύτερα και εγώ και ο τόπος. Κύριε Γουντχάους, εγώ είμαι του εσωτερικού του εσωτερικού. Όταν έγινε η διάσπαση του ΚΚΕ, από την οποία προέκυψε το λεγόμενο ΚΚΕ εσωτερικού, εγώ προσωπικά βρισκόμουν στο εσωτερικό του εσωτερικού, δηλαδή εξόριστο στο παρθένι της Λέρου. Όπως και εκατοντάδες άλλοι σύντροφοι που βρίσκονται σήμερα στο ΚΚΕ, που εσείς το χαρακτηρίζετε ως ΚΚΕ εξωτερικού. Είναι ένα θέμα που θα συζητήσω με το μαξιλάρι μου. Υπάρχει έστω και ένα σοβαρός άνθρωπος στη γη που να πιστεύει ότι θα μπορούσε να κάνει όσα κάνει ο ιμπεριαλισμός σήμερα, αν δεν είχε διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση? Οι λαοί βλέπουν ήδη τα αποτελέσματα. Ο καπιταλισμός καθημερινά όλο και περισσότερο δείχνει το χειρότερο πρόσωπό του, το αντικοινωνικό, ληστρικό και απάνθρωπο. Οι επιτυχίες του, φυσικά, παράγουν πλούτο, αλλά το σωρεύουν στους λίγους και η ζωή των εργαζομένων χειροτερεύει. Όσο για τις δημοκρατικές ελευθερίες, συνεχώς ροκανίζονται και λιμάρονται.